This isn't... Chiron, have you gotten us lost? Of course not. I've walked this road many times. I've never seen this before, however. It's recent construction. The cuts on the stones are not weathered. It doesn't look like something your average bandit would build. Where are the men from Ioklos? Within, perhaps. Let's find out. Scout the area and find what resources are available here. Λέγε. Δες, μα ναι, βες το. Μα βουνέ, ναι, μάλιστα, βούλομαι. Τέκτον. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέγε, βουάνι, πρόσταγμα, έτοιμος. Ναι, μάλιστα. Πούλουμε. Λέγε, ορθός. Πρόσταγμα, έτοιμος. Λέγε, μάλιστα. Νέστο. Πρόσταγμα. Μεταλλεύς. Πρόσες, ναι, βούλομαι. Τέκτον. Έτοιμο. Πρόσταγμα. Ναι. Βούλο. Θρητόμος. Λέγε. Λέγε, Προστάγμα. Έτοιμος. Μάλιστα. Λέγε. Λέγε, αντβούλ, μάλιστα. Προστάγμα. Ναι. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσεσαι. Ναι, πούλουμε. έτοιμος. Προστάκ βούλουμε. Λέγε. Έτοιμος τάγμα. Μάλιστα. Λέγε. Έτοιμος. Έστω. There seems to be plenty of wood in our area. Εσβάκε. Λέγε. Ναι. Μάλιστα. Πρόσεσαι. Λέγε, μα ναι, βούλομαι, έστω. Έτοιμος. Βούλουμε. Πρόσταγμα. Λέγε, πανί. Πρόσεσαι. Προστάγμα. Έτοιμος. Λέγε, Πρόσεσαι. Λέγε. Ναι. Πρόσεχε. Έκτον. Ες βούλομαι. Ναι, μάλιστα. Τέκτον. Τέκτον. Έτοιμος. Καλό ορό. Πρόσταγμα. Ναι, έστω. Βούλομαι. Έστω. Ναι, μάλιστα. Ναι, έστω. Προστάγμα. Έτοιμος. Ναι, βούλομαι. Ναι, μα βούλομαι. Έστω. Έστω. Πρόσες, τέκτον. Πρόσεσαι. Μάλιστα. Έτοιμη. Τέκτον. Τέκτον. Πρόσεχε. Ναι, βούλομαι. Τέκτον. Έτοιμος. Τέκτον. Πρόσταγμα. Τέκτον. Λέγε. Τέκτον. Πρόσεχε. Τέκτον. Προστάγμα. Έστω. Έστω. Τέκτον. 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 Έτοιμο. Προστάγμα. Μάλιστα. Ναι, βούμα, έστω. Ναι. Μεταλλεύς. Πρόσεσαι. Προσέκε. Έστω. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Τέκτον. Γριτόμος. Έτοιμος. Πρόσεχε. Πρόσεσαι. Προστάγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Τέκτον. Έτοιμη. Τέκτον. Έτοιμος. Τέκτον. Λέγε. Μάλιστα. Έτοιμος. Προστάγμα. Επανή. Μάλιστα. Τέκτον.
Μάλιστα. Εσάνι. Έτοιμος. Προστάγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Ναι. Σωστά. Έτοιμος. Πρόσεχε. Ναι. Έτοιμος. Λέει πρόσεχε. Πρόσεχε, ναι. Τέκτον, λέγε, τέκτον. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Τέκτον. Έτοιμη. Έστω. Τέκτον. Μάλιστα. Ουλέστο. Λέει έτοιμος. Πρόσεχε. Προστάγμα. Πρόσταγμα, λέγε. Βουλ, μάλιστα. Πρόσεχε, ναι, μάλιστα. Τέκτον. Έτοιμος. Μα ταπεινό. Λέγε. Μα τέκτον. Πρόσεχε. Έτοιμος. Μάλιστα. Λέγε. Λέγε. Ναι. Βούλομαι. Μα έστω. Τέκτον. Μεταλλεύς. Έτοιμος. Βουλ, μάλι, ναι. Ναι. Μάλιστα. Προστάγμα. Πρόσταγμα. Ναι. Βούλουμε. Πρόσεχε, μάλιστα. Έστω. Τέκτον. Έτοιμη. Ναι. Τέκτον. Τέκτον. Λέγε. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Έτοιμος. Προστάγμα. Λέγε. Λέγε. Θηρευτής. Λέγε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Θηρευτής. Προστάγμα. Μάλιστα. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Ναι. Έστω. Ναι. Μάλιστα. Βούλομαι. Έτοιμος. Έτοιμος. Έστω. Πρόσταγμα. Μα ναι. Ναι. Βούλομαι. Τέκτον. Μάλιστα. Ναι. Έστω. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Ναι. Βούλουμε. Μάλιστα. Βουλ, μάλιστα, ναι. Μάλι, βούλομαι. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Μα ναι. Λέγε. Λέγε. Μάλιστα. Μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμη. Μάλιστα. Μεταλλεύς. Έστω. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Ναι. Έτοιμη. Μάλιστα. Μεταλλεύς. Λέγε. Έστω. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Προστάγμα. Μάλι. Έστω. Έτοιμο. Βουρμορό. Έστω. Τέκτον. Λέγε. Μάλι. Προστέκτον. Λέγε. Τέκτον. Έτοιμος. Ορθός. Μάλι. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσεχε. Έστω. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλουμε. Λέγε. Έστω. Έτοιμος. Πρόσεχε. A hero has fallen. Πρόσταγμα. Μα ναι. Τέκτον. Λέγε. Μάλιστα, λέγε. Με μεταλλεύς. Έτοιμος. Ναι. Τέκτον. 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 Πρόσεχε. Βούλουμε. Έταν. Έστω. Ναι. Πρόσεχε. Μάλιστα. Πρόσταγμα.
Πρόσεχε. Λέγε τίμους. Πρόστα βούλομαι. Μεταλλεύς. Πρόστα τίμους. Λέγε πρόσεχε. Λέγες μάλιστα. Τι βούλομαι. Ναι. Μεταλλεύς. Τι πρόσταγμα. Προσβούλομαι. Τέκτον. Τέκτον, τέκτον, τέκτον. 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 Λέγε. Λέγε. Πρόσεχε. Εσμα βούλομαι. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Έστω. Ναι. Βούλομαι. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Ετοίμους. Μάλιστα. Ναι. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλες. Μα ναι. Βούλομαι. Ετοίμους. Λέγε. Λέγε. Πρόσταγμα. Ναι. Ετοίμους. Έστω. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλε. Έστω. Λέει πάνω. Ετοίμους. Λέγε. Ετοίμους. Ναι. Βούλο. Λέγε. Μα έστω. Προσταθώς. Έτοιμος. Λέγε. Βούλο. Ετοίμους. Πρόσεχε. Λέγε. Ναι. Προσβριβρές. Ναι. Ταπεινό. Πρόσεχε. Έτοιμος. Προστάνω. Λέγε. Βούλομαι. Ετοίμους. Πρόστα λέγε. Μάλιστα. Πρόσεχε. Βούλο. Έστω. Μάλιστα. Πρόστα τίμους. Λέγε. Πρόσταγμα. Τι πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. Βούλομαι. Τι λέγε. Έτοιμη. Μέστο. Γεωργός. Βουμανέστο. Μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Τέκτον. Πρόσεχε. Ναι, μάλλον ναι. Τέκτον. Τέκτον. Πρόσταγμα. Έστω. Βούλομαι. Βούλες, μάλιστα. Ναι, μάλιστα. Λέει βούνε. Ετοίμους. Μάλιστα. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσεχε. Μάλιστα. Έστω μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλομαι. Λέγε. Μάλιστα. Έτοιμος. Μάλιστα. Τέκτον. Έτοιμη. Λέγε. Ναι. Βούλομαι. Πρόσεχε. Μα έστω. Λέγε. Γεωργός. Πρόσταγμα. Ναι. Λέγε. Μάλιστα. Τέκτον. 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 Τέκτον.
Τέκτον. Πρόσταγμα. Ναι, έστω. Βούλο. Μάλιστα. Ναι. Πρόσεχε. Ετοίμος. Έστω. Πρόσεχε. Ναι. Έτσι. Βούλομαι. Προσέσου. Ναι. Μα ναι. Ταπεινός. Λέει ετοίμος. Βούλομαι. Εισβολή. Εις μάχη. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Λέγε μάλιστα. Πρόσταγμα. Καλώς. Ετοίμος. Ναι. Μάλιστα. Έτσι. Έστω. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Έστω. Βούλο. Μάλιστα. Πρόσεχε. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Εις μάχη. Ναι. Έστω. Πρόσεχε. Λέγε. Βούλο. Μάλιστα. Ναι. Πρόσταγμα. Έστω. Βούλομαι. Έστω. Πρόσταγμα. Έστω. Μάλιστα. Πρόσεχε. Βούλομαι. Έτοιμη. Πρόσταγμα. Ναι, μα βούλομαι. Τέκτον. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Πρόσταγμα. Βούλο. Μάλιστα. Λέγε. Τέκτον. Πρόσεχε. Ναι. Έστω. Βούλο. Έστω. Μάλιστα. Ναι. Βούλομαι. Λέγε. Λέγε. Έστω. Μάλιστα. Βούλο. Έστω. Ναι. Ετοίμος. Πρόσεχε. Fortress. Maybe Arcantos can take them down from his side. Βούλο. Έστω. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Βούλο. Ναι. Πρόσταγμα. Ναι. Πρόσταγμα. Έστω. Βούλο. Μάλιστα. Βούλο. Έστω. Λέγε. Πρόσεχε. Ναι. Πρόσταγμα. Λέγε. Ετοίμος. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Έστω. Πρόσταγμα ορθός. Πρόσεχε. Λέγε. Μα ναι. Τέκτον. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πάνω. Ορθός. Ετοίμος. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Λέγε. Έστω. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Τέκτον. Τέκτον. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Έστω. Βούλομαι. Τέκτον. Ταπεινός. Έστω. Ταπεινός. Λέγε. Λέγε. Ετοίμος. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Βούλο. Ναι. Ετπάν βουρφάν. Εισβολή. Πρόσταγμα. Βούλο. Έστω. Μάλιστα. Πρόσεχε. Βούλο. Ναι. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Λέγε. Λέγε. Τι πρόσταγμα. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέγε. Ετοίμος. Έτοιμη. Μάλιστα. Τέκτον. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Έστω. Πρόσταγμα. Τέκτον. Ναι. Ετβουρφάν. Πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. Βούλο. Έστω. Μάλιστα. Ναι. Λέγε. Βούλο. Έστω. Λέγε. Ναι. Μάλιστα. Ετοίμος. Μάλιστα. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Καλώς. Έτοιμη. Βούλομαι. Λέγε. Βούλ. Μάλιστα. Λέγε. Βούλο. Ορθός. Ετοίμος. Πώς λέγε. Ναι. Έτοιμος. Καλός. Ετοίμος. Εισβολή. Καλώς. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Μάχη. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Ετοίμος. Ναι. Μάλιστα. Τέκτον. Λέγε. Πρόσεχε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Λέγε. Έστω. Βούλμαν. Βούλο. Μα βούλο. Ετόρο. Ναι.
Καλώς. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Μ' αρέσει βούλο. Μ' αρέσει. Πες βούλο. Έστω. Εισβολή. Τι μου λέγε. Πρόσεχε. Ναι. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Εις μάχη. Βούλο. Καλώς. Πρόσεχε. Εις μάχη. Πρόσταγμα. Λέγε. Ετοίμος. Ναι, έστω μαρβούλο. Ναι. Πρόσεχε. Βούλο. Λέγε. Έστω. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Ορθός. Πρόσεχε. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Πρόσεχε. Έστω. Μεταλλεύς. Πρόσεχε. Έστω μάλιστα. Βούλο. Λέγε. Ναι, έστω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Έστω. Μάλιστα. Έκτος. Ετοίμος. Έσβριτο βούμα, ναι. Τέκτον. Πρόσταγμα. Λέγε. Μάλιστα. Πρόσεχε. Ετοίμος. Βούλο. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε. Όρο. Πρόσεχε. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Βούλ. Εισβολή. Ετοίμος. Έστω. Ετοίμος. Έτοιμη. Λέγε. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Εις μάχη. Ετοίμος. Καλώς. Εισβολή. Λέγε. Έτοιμος. Είσαι καλός. Πρόσεχε. Ναι. Εισβολή. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Λέγε. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Λες μεταλλεύς. Μα βούλομαι. Τέκτον. Λέγε. Πρόσεχε. Βούλ. Μ' αρέσει μάλιστα. Καλό. Τι λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούνε. Βούλο. Βούλ. Μάλιστα. Λέγε. Έτοιμος. Τι πρόσεχε. Λέγε. Πρόσεχε. Μάλιστα. Τέκτον. Πρόσεχε. Ετοίμος. Ναι, μάλιστα. Βούλ. Εισβολή. Έτοιμος. Πώς λέγε. Take down that fortress and we will be able to link up our forces. Βούλ. Έστω. Ναι. Έτοιμος. Βούλο. Πώς λέγε. Πρόσεχε. Έστω. Πρόσεχε. Τι πρόσταγμα. Έστω. Πρόσεχε. Μάλιστα. Λέγε. Πρόσεχε. Τι λέγε. Βούλο. Πρόσταγμα. Ναι. Πρόσεχε. Τι λέγε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Καλό. Εις μάχη. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Βούλο. Λέγε. Ετοίμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Έστω. Τι λέγε. Λέγε. Βούλο. Έτοιμη. Μάλιστα. Ναι. Τέκτον. Πρόστα. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσεχε. Ταπεινός. Έτοιμος. Λέγε. Προς Γεωργούλομαι. Ταπεινός. Τέκτον. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Τι, μάτε, εισβολή. Λέγε.
Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Εκπανηθώς. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Έστω. Μαδούλο. Ναι, μαέστρο. Έτοιμος. Καλώς, λέγε. Εις μάχη. Πρόσταγμα. Λέγε. Όρο. Έτοιμος. Πρόσεχε, λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Εισβολή. Βούλο. Πρόσεχε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Καλώς. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Βούλτεκτον. Πρόσεχε. Μάλιστα. Ναι. Λέγε. Φρυτό. Ταπεινός. Ταπεινός. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Ναι. Έστω. Εισβολή. Βούλο. Μάλιστα. Μάχη. Εισβολός. Τι λέγε. Ναι. Βούλο. Εισβολή. Έτοιμος. Πρόσεχε. Έστω. Λέγε. Λέγε. Βούλο. Πρόσταγμα. Μορφάνης. Φόρο. Καλώς. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Ισμάχη. Φόρο. Εισφόρο. Λέγε. Πρόσταγμα. Καλώς. Ισμάχη. Έτοιμος. Λέγε. Βούλα. Εισβολή. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Εις μάχη. Έτοιμο. Φόρο. Καλώς. Λέγε. Ισμάχη. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Έστω. Πρόσταγμα. Λέγε. Ναι. Εισβολή. Καλώς. Έστω. Έστω. Τέκτον. Λέγουνε. Τέκτον. Πρόσεχε. Τέκτον. Έτοιμος. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Έστω. Πρόσεχε. Ναι. Προς βούλο. Λέγε. Μαραταπεινός. Τι λέγε. Έστω. I told you not to meddle in my affairs. Now you will know the wrath of the gods. Πρόσεχε. Έστω. Πρόσταγμα. Λέει τέκτον. Προς έστω. Τέκτον. Πρόσεχε. Μεταλλεύς. Έτοιμος. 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 Μαγούλο. Τέκτον. Πρόσταγμα. Βούλο. Λέγε. Πώς λέγε. Πρόσταγμα. Ναι. Λέγε. Βούλ. Εισβολή. Καλόρο. Λέγε. Πάνω. Βούλο. Προς έτοιμος. Πρόσταγμα. Έστω. Μάλιστα. Λέγε. Βούλο. Ναι. Έστω. Πρόσταγμα. Βούλα. Λέγε. Πώς λέγε. Έτοιμος. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Έστω. Τέκτον. Πρόσταγμα. Βούλο. Πρόσεχε. Έτοιμος. Λέγε πρόσταγμα. Έτοιμος. Προβούνε. Έστω. Προς Μάλιστα. έτοιμος. Μάλιστα. Ορθά. Εισβολή. Πρόσταγμα. Ισμάχη. Πρόστα, ναι. Έτοιμος. Λέγε. Εισβολή. Ετοίμος. Έστω. Ετοίμος. Λέγε. Πρόσταγος. Ετοίμος. Πρόσεχε. Βούλο. Μάλιστα. Έστω. Καλό. Μάχη. Βούλο. Λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Ετοίμος. Ναι. Έτοιμο. Βούλο. Πάνω. Έτοιμο. Μάλιστα. Τέκτον. Πρόσεχε. Λέγε. Έστω.
Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Μα βούλομαι. Έτοιμος. Έστω, μάλιστα, ναι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Λέγε. Βούλομαι. Έτοιμος. Λέγε. Ορθός. Έτοιμος. Έστω. Έτοιμη. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Βούλαν. Ορθός. Βολή. Λέγε. Ισμάχη. Έτοιμος. Βουλγόρο. Πρόσταγμα. Λέγε. Καλός. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Εισβολή. Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε. Επάνω. Χώρο. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Καλός. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσεχε. Έστω. Ναι. Βούλο. Μάλιστα. Λέγε. Με πρόσεχε. Πρόσεχε. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Ναι. Μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε, ναι. Πρόσταγμα. Βούλο. Βούλο. Ισμάχη. Λέγε. Βούλομαι. Ισμάχη. Πρόσταγμα. Εισβολή. Έτοιμος. Πρόσεχε. Λέγε. Λέγε. Εισβολή. Ναι, μάλιστα. Ναι, βούλομεστα. Ναι, μάλιστα. Βούλομαλος. Raise the fortresses to the ground. Καλώς. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Καλός. Λέγε. Καλός. Πρόσταγμα. Πρόσεχε, μάλιστα. Επάνω. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλο. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσεχε. Έστω. Ισμάχη. Εισβολή. Πρόσταγμα. Λέγε. Πάνω. Πρόσταγμα. Ορθός. Χώρο. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσεχε. Έτοιμος. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Βούλομαι. Λέγε. Πρόσταγμα. Καλός. Πρόσεχε. Εισβολή. Προσκαλώ. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Ισμάχη. Λέγε. Καλός. Πρόσεχε. Εισβολή. Πρόσταγμα. Καλός. Πρόσεχε. A hero. Έτοιμος. Λέγε. Ισμάχη. Πρόσεχε. Εισβολή. Έτοιμος. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Ισμάχη. Πρόσεχε. Έτοιμος. Λέγε. Έσμα. Καλός. Βούλο. Έτοιμος. They rush in red and purple, from the red clouds of the morn, from the temples where the yellow gods shut up their eyes in scorn. I will warn you, this once. Enough babbling, coward. Come face me. Atlantis does not fear the likes of you. It should. I have warned you. Continue to pursue me, and I will spare neither you, nor your city, nor your son.